σας. Σήμερα θα κάνουμε ψωμάκι με προζύμι. Εγώ έχω πάντα στο ψυγείο μου προζύμι φτιαγμένο με αλεύρι ολικής και αλεύρι λευκό. Το ταΐζω κάθε εβδομάδα και το διατηρώ στο ψυγείο. Από το προηγούμενο βράδυ έχω βάλει στο βάζο 40 γραμμάρια προζύμι παλιό που είχα στο ψυγείο και στο άλλο επίσης στο βάζο άλλα 40 γραμμάρια προζύμι. Πρόσθεσα 80 γραμμάρια νερό στο κάθε βάζο και 80 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Τα ανακάτεψα να διαλυθούν καλά. Έβαλα ένα λαστιχάκι στο βάζο μέχρι εκεί που ήταν η ζύμη για να ξέρω πόσο θα φουσκώσει. Το άφησα όλη νύχτα, τα άφησα και τα δύο βάζα όλη νύχτα επάνω στον πάγκο της κουζίνας σκεπασμένα με μία πετσέτα και το πρωί είχα αυτό το αποτέλεσμα. Ανέβηκε το προζύμι μέχρι επάνω. Αυτό δείχνει ότι το προζύμι έγινε, ότι είναι δυνατό και ότι είναι έτοιμο για ζύμωμα. Σε ένα μπολ γυάλινο βάζουμε 400 γραμμάρια νερό, νερό βρύσης ή ελαφρώς χλιαρό. Και προσθέτουμε το προζύμι, το οποίο είναι 200 γραμμάρια. 40 γραμμάρια που βάλαμε το προζύμι, 80 γραμμάρια νερό και 80 γραμμάρια το άλλο το αλεύρι που συμπληρώσαμε, σύνολο 200 γραμμάρια. Στα 200 τα γραμμάρια χρειαζόμαστε 400 γραμμάρια νερό και 600 γραμμάρια αλεύρι. Εάν θέλετε μπορείτε να βάλετε 200 γραμμάρια αλεύρι ολικής και 400 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Εγώ σε αυτά τα ψωμάκια έβαλα αλεύρι ολικής και για όλες τις χρήσεις. Ανακατεύουμε το προζύμι με το νερό να διαλυθεί καλά. Το ενεργοποιημένο προζύμι πρέπει να επιπλέει στο νερό. Διαλύουμε πάρα πολύ καλά το προζύμι με το νερό. Καλό είναι να χρησιμοποιούμε ένα ξύλινο σκεύος για να διαλύσουμε το προζύμι στο νερό για να διατηρείται έτσι πιο χλιαρό. «400 γραμμάρια αλεύρι για όλες τις χρήσεις και 200 γραμμάρια αλεύρι ολικής». Γραμμάρια αλάτι ισούται με 2 κουταλάκια του γλυκού
κοφτά. Αξίζει τον κόπο να δείτε όλο το βίντεο, όλη τη διαδικασία του ψωμιού, πώς ζυμώνεται, πώς διπλώνεται. Θέλει αρκετή ώρα, το βίντεο είναι μεγάλο, ελπίζω να μην σας κουράσει, αλλά σας τα δείχνω με λεπτομέρεια, να τα καταλάβετε και να το φτιάξετε κι εσείς και να έχετε ένα πετυχημένο αφράτο και τραγανό ψωμί. Με μία σπάτουλα ζυμώνουμε πάρα πολύ καλά, να απορροφηθεί όλο το αλεύρι από το νερό, έτσι ώστε να έχουμε μία ζύμη μαλακή και να κολλάει ελαφρώς. Σκεπάζουμε τη ζύμη με μια μεμβράνη και την αφήνουμε να ξεκουραστεί για 20 λεπτά. Αφού ξεκουράσαμε τη ζύμη, αρχίζουμε τα διπλώματα. Βρέχουμε τα χέρια μας με νεράκι για να μην κολλάει η ζύμη και αρχίζουμε να διπλώνουμε τη ζύμη, τραβώντας τις προς τα πάνω και διπλώνοντας. Έτσι όπως σας δείχνω, με αυτόν τον τρόπο βλέπετε ότι η ζύμη τώρα στην αρχή είναι πιο σκληρή αφού τη διπλώσαμε και από τις 4 πλευρές. Την αφήνουμε να ξεκουραστεί για 30 με 40 λεπτά. Μετά από 30-40 λεπτά κάνουμε το δεύτερο δίπλωμα. Βλέπουμε ότι όσο αφήνουμε τη ζύμη και ξεκουράζεται, αρχίζει να μαλακώνει και να γίνεται πιο εύπλαστη. Ανοίγει πιο εύκολα και γίνεται πιο λία. Γι' αυτό όσο περισσότερα διπλώματα κάνουμε, τόσο μια πιο ωραία ζύμη θα πετύχουμε. Θα έχουμε μια πιο ελαστική και πιο αφράτη ζύμη.
Μετά από 30-40 λεπτά πάμε για το τρίτο δίπλωμα. Μπορείτε να φτιάξετε και εσείς το δικό σας προζύμι και να το έχετε στο ψυγείο, να το χρησιμοποιείτε όποτε θέλετε να ζυμώσετε. Μπορείτε επίσης να προμηθευτείτε προζύμι έτοιμο από το φούρναρι που παίρνετε ψωμί. Βλέπουμε πως η ζύμη ανοίγει πιο εύκολα, έγινε πιο μαλακή, πιο λία και πιο ελαστική. Έτσι θα πετύχουμε μια πολύ ωραία ζύμη με μια πολύ καλή υφή και ένα ωραίο αποτέλεσμα. Σκεπάζομαι πάλι για 30-40 λεπτά. Συνεχίζουμε με το τέταρτο δίπλωμα με την ίδια διαδικασία. Βλέπουμε ότι η ζύμη αρχίζει να φουσκώνει και να αρχίζει να βγάζει φουσκάλες. Για να πετύχετε ένα τραγανό απ' έξω ψωμί και αφράτο από μέσα, πρέπει να κάνετε όλη αυτή τη διαδικασία. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να είστε κολλημένοι επάνω στο ψωμί. Μπορείτε να σταματήσετε τη διαδικασία εάν έχετε δουλειά, να τη βάλετε τη ζύμη στο ψυγείο και αφού τη βγάλετε μετά από καμιά ωρίτσα να πάρει τη θερμοκρασία δωματίου, συνεχίζετε τη διαδικασία του διπλώματος του ψωμιού. Με κάθε δίπλωμα βλέπουμε πως η ζύμη μπαλακώνει, φουσκώνει, δημιουργεί φουσκάλες και γίνεται πιο λία και πιο εύπλαστη. Πέμπτο δίπλωμα και η ζύμη μας γίνεται όλο και πιο ελαστική, όλο και πιο λία.
Πέμπτο και τελευταίο δίπλωμα. Σκεπάζουμε τη ζύμη και την αφήνουμε περίπου για 1 ώρα να ξεκουραστεί και να φουσκώσει καλά. Συνολικά κάνουμε 5 διπλώματα ή και περισσότερα αν χρειαστεί. Όταν δούμε ότι η ζύμη φουσκώνει και έχει δημιουργήσει φυσαλίδες, τότε είναι έτοιμη. Μετά από 5 διπλώματα βλέπουμε πως η ζύμη μας φούσκωσε, έγινε αφράτη, έχει αρκετές φουσκάλες στην επιφάνεια, αλλά και αρκετές φουσκάλες στο εσωτερικό. Αυτή τη ζύμη που θέλουμε να πετύχουμε, μια ωραία αφράτη ζύμη. Βάζουμε στον πάγκο αλεύρι, αναποδογυρίζουμε το μπολ και αφήνουμε τη ζύμη να πέσει επάνω στην επιφάνεια του αλευριού. Η ζύμη θα ξεκολλήσει όλη και θα πέσει μόνη της από το μπολ. Είναι μια ωραία αφράτη ζύμη. Πασπαλίζουμε με λίγο αλεύρι. Ανοίγουμε τη ζύμη με τα χέρια μας, προσπαθώντας να μην σπάσουμε τις φουσκάλες. Την ανοίγουμε όσο περισσότερο μπορούμε. Τη χωρίζουμε σε 2 μέρη, έτσι ώστε να έχουμε 2 καρβελάκια ψωμί. Ανοίγουμε κάθε μέρος περισσότερο. Και διπλώνουμε με τον τρόπο που σας δείχνω, έτσι ώστε να εγκλωβιστεί ο αέρας μέσα και να γίνει ένα ψωμί αφράτο γεμάτο φουσκάλες. Βλέπετε πόσο αφράτη είναι η ζύμη. Της δίνουμε σχήμα. Και μορφοποιούμε τη ζύμη σε ένα στρόγγυλο καρβελάκι. Το ίδιο κάνουμε και με το άλλο κομμάτι της ζύμης. Ανοίγουμε προσεκτικά, χωρίς να σπάμε τις φουσκάλες που έχουν δημιουργηθεί. Και διπλώνουμε τη ζύμη έτσι ώστε να εγκλωβίσουμε τον αέρα μέσα. Διπλώνουμε προσεκτικά. Σχηματίζουμε το καρβελάκι ομοιόμορφα.
και προετοιμάζουμε τα καλάθια μας, στα οποία θα βάλουμε τη ζύμη. Στρώνουμε πετσέτα μέσα στο καλάθι, πασπαλίζουμε με αλεύρι παντού, το ίδιο κάνουμε και με το δεύτερο καλάθι. Στρώνουμε την πετσέτα, πασπαλίζουμε με αλεύρι, πέρασαν τα 15 λεπτά. Τα ψωμάκια μας έχουν φουσκώσει αρκετά, έχουν αρκετές φουσκάλες και είναι έτοιμο να μπουν στα καλάθια. Σπαλίζουμε με λίγο αλευράκι την επιφάνεια. Βάζουμε τη ζύμη στο καλάθι με τις εγκοπές προς τα πάνω και διπλώνουμε ξανά, να κλείσουμε τις ραφές και να εγκλωβίσουμε τον αέρα μέσα στη ζύμη. Σπαλίζουμε με αλευράκι την επιφάνεια του ψωμιού και σκεπάζουμε με την πετσέτα. Το ίδιο κάνουμε και με το άλλο καρβελάκι μας. Το τοποθετούμε στο καλάθι με τις στραφές προς τα πάνω. Ενώνουμε, διπλώνουμε τις στραφές να κλείσουν. Αλευρώνουμε. Σκεπάζουμε τη ζύμη.
στο σημείο αυτό, αν θέλουμε να ψήσουμε την άλλη μέρα το ψωμί μας, κάνουμε την αργή ορίμανση. Το βάζουμε στο ψυγείο όλη νύχτα, το βγάζουμε το πρωί από το ψυγείο, το αφήνουμε 1-2 ώρες να πάρει θερμοκρασία δωματίου. Βλέπουμε ότι το ψωμί έχει φουσκώσει ακόμη περισσότερο. Πατάμε και επανέρχεται η ζύμη. Αυτό σημαίνει ότι το ψωμί είναι έτοιμο για να ψηθεί. Εάν όμως θέλουμε να ψήσουμε αμέσως, πρέπει να αφήσουμε το ψωμί σε θερμοκρασία δωματίου 2 με 3 ώρες να φουσκώσει και να πετύχουμε αυτή την υφή του ψωμιού, να έχει φουσκώσει και να έχει βγάλει φουσκάλες ακόμα περισσότερες, οπότε μπορούμε να ψήσουμε. Εγώ το έβαλα στο ψυγείο όλη νύχτα, το έβγαλα το πρωί 1-2 ώρες να πάρει θερμοκρασία δωματίου και τώρα ήρθε η ώρα για ψήσιμο. Αφού έχουμε ανάψει το φούρνο, έχει κάψει καλά και η γάστρα μέσα στο φούρνο, αναποδογυρίζουμε το ψωμί σε ένα χαρτί αντικολλητικό. Βγάζουμε την πεσέτα. Κόβουμε το ψωμί σε βάθος 1 εκατοστού για να μπορούν να βγουν τα αέρια και να φουσκώσει το ψωμί περισσότερο κατά το ψήσιμο. Το τοποθετούμε στην καυτή γάστρα. Ψήνουμε στην αρχή για 15 λεπτά στους 250 βαθμούς με σκεπασμένη τη γάστρα. Μετά από 15 λεπτά ανοίγουμε το καπάκι της γάστρας και ψήνουμε στους 220 βαθμούς για άλλα 20 λεπτά ή 30 λεπτά ανάλογα το φούρνο σας. Με το άλλο βάζο του προζυμιού έχω κάνει ψωμάκι με αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Δεν έχω βάλει μέσα καθόλου αλεύρι ολικής. Με την ίδια διαδικασία που κάναμε το προηγούμενο ψωμί έχω κάνει και αυτό και ήρθε η ώρα και είναι έτοιμο για ψήσιμο.
Το ψωμάκι με το αλεύρι ολικής είναι έτοιμο, έχει βγει, είναι αφράτο, ξεροψημένη κρούστα, τέλειο. Κάναμε 2 καρβελάκια ψωμί, αυτό είναι το δεύτερο, έγινε και αυτό τραγανό, αφράτο και πολύ νόστιμο. Είναι καυτό ακόμα, θα το αφήσουμε ένα δεκάλεπτο λίγο να κρυώσει και μετά θα το κόψουμε να δούμε πως είναι και το εσωτερικό του. Τραγανή κόρα, αρκετές φυσαλίδες μέσα και πεντανόστιμο φυσικά. Το δεύτερο προζύμι κάναμε ψωμί με αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Δεν βάλαμε μέσα καθόλου ολικής και κάναμε άλλα 2 καρβελάκια. Κοιτάξτε πόσο αφράτα, πόσο τραγανά έγιναν και πόσο καλοψημένα είναι. Το εσωτερικό τους είναι αφράτο, γεμάτα φυσαλίδες. Η κόρα είναι καλοψημένη, τραγανή. Είναι τόσο αφράτο και πεντανόστιμο φυσικά. Φτιάξτε το. Γίνεται πολύ ωραίο ψωμί και παραμένει μαλακό και αφράτο για αρκετές ημέρες. Καλή σας επιτυχία. Φτιάξτε το προζυμένο ψωμί που είναι υγιεινό. Γράψτε μου στα σχόλια ό,τι απορία έχετε
και ακολουθήστε το κανάλι μου, κάντε εγγραφή δωρεάν. Πατήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται όλες οι συνταγές, να σας έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις και κοινοποιήστε το να το δουν και οι φίλοι σας. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.